Καλώς ήρθατε κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθες και εσύ και εσύ και εσύ και εσύ και εσύ και εσύ. Αράξτε λοιπόν στην παρέα μας, γιατί σήμερα θα χουφτώσουμε την τελειότητα. Γιατί αν στο προηγούμενο επεισόδιο μάθαμε τι θα πει σωστή σουπερηρωική ταινία, σήμερα θα μάθετε τι θα πει τέλεια σουπερηρωική ταινία. Για τις ανάγκες του σημερινού επεισοδίου λοιπόν θα πάμε πίσω στο 2004, το οποίο μπορεί οι περισσότεροι να το θυμούνται για τους Ολυμπιακούς Αγώνες της Αθήνας, όμως εγώ το θυμάμαι για έναν και μόνο λόγο. Γι' αυτόν! Καθίστε λοιπόν αναπαυτικά στις καναπεδάρες σας, στις καρεκλάρες σας, στο μπιντέ σας που λέει ο λόγος, ρε παιδί μου, αν και δεν το συνιστώ γιατί θα πονέσει ο... Καταλάβατε, θα είμαστε τώρα μαζί. Γιατί σήμερα θα διασκεδάσουμε σχολιάζοντας την δεύτερη ταινία Spider-Man του Sam Raimi, που τερμάτισε αυτό που λέγεται Super Hero Movie. Εξοπλιστείτε λοιπόν με τα απαραίτητα snacks αναψυκτικά και τις κουπάρες Tom & Chill για όποιον έχει προλάβει και έχει κάνει μία δική του. Αν δεν έχεις προλάβει, πήγαινε στο link της περιγραφής και πάρε μία όσο προλαβαίνεις. Και νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Ε, έτοιμοι! Εφύγαμε! Πριν ξεκινήσει η διασκέδαση, να σου υπενθυμίσω, αν σου αρέσει το υλικό που βλέπεις σε αυτό εδώ το κανάλι, να μην ξεχνάς να το δείχνεις πατώντας το κουμπί του like, και αν είσαι καινούριος καινούρια, πάτσε το κουμπί της εγγραφής για να μην χάσεις κανένα από τα επόμενα βίντεο. Και εννοείται, όπως πάντα, να πω ένα τεράστιο ξεχωριστό ευχαριστώ στις μελάρες αυτού εδώ του καναλιού. Let's begin! Who am I? I'm Spider-Man, given a job to do. And I'm Peter Parker, and I too have a job. Όλος ο πυρήνας της ταινίας μέσα στα πρώτα δευτερόλεπτα, κυρίες και κύριοι, με το καλημέρα, η ταινία σου λέει πως σήμερα θα δούμε μία μάχη μεταξύ Spider-Man και Peter Parker. You're late, man. Always late, huh? I'm sorry, Mr. Aziz. There was a disturbance. Disturbance, another disturbance. Always a disturbance. Δείτε ρε παιδιά, δείτε όμορφο exposition. Δεν χρειάστηκε να σου δείξει καμία απολύτως σκηνή για το τι έγινε πιο πριν. Αρκούσε να πει τη λέξη απρόοπτο ο Peter Parker και να χώσει στα γρήγορα μέσα στην τσέπη του τη μάσκα του Spider-Man που εξήχε. Τέλος, τα κατάλαβες όλα. 21 minutes ago, in comes order. In 8 minutes, I am defaulting on Joe's 29 minute guarantee. Και αν όλες εσείς οι YouTube σαρανταποδαρούσες νομίζετε τόσο καιρό ότι πρωτοπορούσατε με τα challenges και τις ideas που κάνετε, σας έχω κακά νέα, γιατί ο Peter Parker σας βλέπει από μια γωνία και γελάει γατάκια. Α, ναι, κάπως έτσι. You have to go 42 blocks in 7.5 minutes or your ass is fired. Τι σας έλεγα, challenge λοιπόν. Ο Peter πρέπει να πάει μια παραγγελία στον προορισμό της μέσα σε μόλις 7,5 λεπτά. Αλλιώς απολύεται. Για να δούμε όμως να τα καταφέρει. Μπα, και από πού βγήκε αυτό το συμπέρασμα παρακαλώ. Δηλαδή δεν κατάλαβα, δεν θα μπορούσε ο Spider-Man να παραγγείλει μια πίτσα σαν άνθρωπος. Κάτι του σκάσε, ρε παιδί μου, του ήρθε μια λιγούρα. Δεν μπορεί να παραγγείλει. Τι ρατσισμός απέναντι στους αραχνανθρώπους είναι αυτός. Πέρα από το χαβαλέ όμως, θα αναφέρουμε πως αυτή η φράση που λέει εδώ πέρα ο πειραγμένος τυπάς έχει σκοπό να ψιθυρίσει στον θεατή ότι δεν βλέπει όλος ο κόσμος, ρε παιδί μου, τις πράξεις του Spider-Man με καλό μάτι. Κάποιοι έχουν τις αμφιβολίες τους παρά το ότι. Ταυτόχρονα με όλα τα άλλα, ο Spider-Man σώζει και ολόκληρη τη Νέα Υόρκη. Δηλαδή, αν το καλοσκεφτείτε, ο Spider-Man για να τα βγάλει πέρα κάνει δύο δουλειές ταυτόχρονα. Παιδιά, ούτε στην Ελλάδα να ζούσε. Βασικά, αν ζούσε στην Ελλάδα, θα πλήρωνε σίγουρα φόρο για τη χρήση ιστού σε δημόσιο χώρο. Pizza time. Και ναι, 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 τώρα είναι η ώρα για πίτσα, κυρίες και κύριοι, κυριολεκτικά. Είναι ώρα για την ταινία να σταματήσει να τρέχει να φτιάξει την πίτσα, να την ψήσει και να την πάει στον προορισμό της, διότι το Spider-Man 2 μέσα σε μόλις 3 λεπτά, παιδιά, ακούστε λίγο το νούμερο, μέσα σε μόλις 3 λεπτά, είναι άρρωστο αυτό το νούμερο, καταφέρνει να σου μιλήσει για την κατάσταση MJ και Peter Parker σε αυτό το σημείο, για το ότι ο Peter Parker παλεύει να βρει τις ισορροπίες μεταξύ του απλού εαυτού του και του σούπερ ήρωε εαυτού του, για το ότι δεν τα πάει και πάρα πολύ καλά οικονομικά, βασικά τα πάει χάλια οικονομικά αφού δουλεύει deliveras για να μπορέσει να τα βγάλει πέρα, για το ότι ο κόσμος είναι διχασμένος όσον αφορά τον Spider-Man. Και τώρα που τα έκανε όλα αυτά, μπορεί άνετα να αφήσει το exposition και να περάσει στο καλό σημείο. Στο ψητό, στο φάγωμα της πίτσας. Λέω λόγος, έτσι. You're late. I'm not paying for those.
Παιδιά, αυτή η τύπισσα πάντοτε με τρέλαινε. Πάντοτε. Δεν ξέρω γιατί, με τριγεράρει φάτσα της. Πάλι καλά δηλαδή να λέει που δεν ήμουν εγώ στη θέση του Peter Parker. Ορίστε, η πίτσα σας στην ώρα της. Σε 29 λεπτά είχαμε πει. Ναι, δύο ακριβώς είπαμε. Δεν είναι, εγώ βλέπω ότι λέει 2 και 3, άρα άργησες, οπότε δεν πληρώνω. Τι έκανα, λέει. Άργησες. Πρέπει να έρχεσαι πάντα στην ώρα σου, έχουμε πει. Και τι με μπορεί για να έρχομαι πάντα στην ώρα μου, ο Γκάνταλφ. Έχεις βγει ποτέ έξω να οδηγήσεις Νέα Υόρκη? Δεν με ενδιαφέρει, άργησες. Δεν παίρνεις μία. Άκουσε να σου πω λίγο, μαντάμ. Ο καπετάνιος του Τιτανικού άργησε να στρίψει το καράβι και πήγε πάνω σε ένα παγόβουνο και πέθαναν όλοι. Ο Μακόνακι άργησε στο Ιντερστέλλαρ και έκανε ηλικιακή προσπέραση από τα δεξιά στην κόρη του. Η κόμενα του Σαμπάνι άργησε και μάλιστα πολύ και τώρα αυτός δεν έχει ψυχή. Αυτή λοιπόν, ναι, είναι σοβαροί λόγοι αργοπορίας. Εσένα, η πίτσα σου είναι εδώ, είναι ζεστές, είναι καυτές και εγώ τώρα θα πληρωθώ για να μην γίνω ο πρώτος Spider-Man που σκότωσε! Τι, είσαι ο Spider-Man! Ναι, είμαι ο Spider-Man! Έχεις κανένα πρόβλημα και δεν είμαι και καθόλου καλά! Μπορούμε να βγάλουμε μια φώτο? Όχι, δεν μπορούμε γιατί τώρα εσύ άρχισες να με πληρώσεις και εγώ τώρα δεν είμαι καθόλου καλά. Έλα, τελείωνε. Εντάξει, ρε παιδί, μια κουβέντα, πώς κάνεις έτσι και εγώ υπάλληλος είμαι. Ναι, ναι, εντάξει, γνωστή δικαιολογία αυτή, δεν πιάνει σε μένα. Τι αυτό, μόνο αυτό. Πού μπορεί να δώσει? Καλά, εντάξει, πώς κάνεις έτσι, να πάρε. Άντε, μπράβο. Μόνο αυτά, έλα ξυλό σου. Μα δεν έχω άλλα. Μάλιστα, πολύ ωραία. Θα λέμε. Μα τι κάνεις, Πασχαλά, μου τι πας την πίτσα? Τι μου την πάω, τι παίρνω το μπουρμπουέ. Μα είσαι σοβαρός, δεν είναι αυτά που λες. Ναι, και πολύ άργησα να τα πω. Ναι, εκεί όντως εγώ άργησα. Άντε, για ψακοράφα. Ένα στέρι. Μπονόμπο. Fired. Or give me another chance. You're fired. Parker, hello. You're fired. Κοιτάξτε, το να ακούς ένα απολύεσαι μέσα σε μία μέρα είναι βαρύ, αλλά να ακούς δύο απολύεσαι μέσα σε μία μέρα, το λες και ασήκωτο. Αλλά εντάξει, για τον Peter Parker μιλάμε, οπότε τίποτα γι' αυτόν δεν είναι ασήκωτο. Why? Dogs catching frisbees, pigeons in the park, a couple of geezers playing chess. Αχ, αυτή η ταινία, ρε παιδιά. Ξέρετε τι μου λέει εμένα αυτή η σκηνή εδώ λοιπόν, που ο Peter Parker προσπαθεί να πουλήσει καλλιτεχνικές φωτογραφίες αντί για αυτές του Spider-Man? I don't pay you to be a sensitive artiste. I pay you because for some reason that psycho Spider-Man will pose for you. All right, Mr. Jameson. Πως δεν θέλει να ακολουθήσει τον εύκολο δρόμο. Θέλει να πετύχει με την αξία του και όχι με το τσιτάκι του Spider-Man. Όμως, επειδή εδώ πέρα μιλάμε για θέμα βιοπορισμού, τελικά υποκύπτει ο άνθρωπος, έχει ένα πληρωθεί να μπορεί να φάει. Hey, Pete. Oh, I don't think this covers the advance I gave you a couple weeks ago. Αλλά, Preach, ούτε αυτό δεν θα γίνει, παιδιά. Μία δεν θα πάρει. Right. Sorry. Hey. Okay. Ναι, μωρή Αχλάδο, πώς να το κρατήσεις το κεφάλι ψηλά? Μήπως να του χάριζες αυτή τη φορά τα χρωστούμερα για να μείνει το κεφάλι ψηλά? Άντε, κουφάλες όλοι. Όλοι, παιδιά, είναι συμβουλάτορες εκ του ασφαλούς. Oh. Ναι, μάλιστα, εντάξει, το πιάσαμε. Εδώ, παιδιά, όπως καταλάβατε, είναι από τα λίγα πράγματα που δεν μου αρέσουν σε αυτήν εδώ την ταινία. Δεν μπορώ να βλέπω, ρε παιδιά, ξανά τον Peter Parker να του συμπεριφέρονται σαν φοβικό νέρντουλα που τον χτυπάνε και δεν τον βλέπει κανένας. Ενώ έχει σεταριστεί από την πρώτη κιόλας ταινία, από μια ολόκληρη πρώτη ταινία, έτσι πως από τη στιγμή που έγινε Spider-Man δεν είναι πλέον ο ίδιος άνθρωπος. Πάει αυτό, μας τελείωσε, πάμε γι' άλλα. Dr. Connors, sorry. Where were you headed, Parker? To your class. My class is over. Καταλαβαίνω πως θέλει να δείξει, ρε παιδί μου, με έντονο τρόπο η ταινία πως η Spider-Man ζωή κάνει τη ζωή του Peter Parker δύσκολη, διότι αργεί στα μαθήματά του και τα παραμελεί και άλλα τέτοια. Αλλά νομίζω πως αυτό τουλάχιστον δεν χρειαζόταν. See me standing here. I'm sorry. I'm trying. I want to be here. Then be here. Επίσης, πείτε μου τώρα πόσοι τότε που είδατε την ταινία για πρώτη φορά, πίσω στο 2004 εννοώ, δεν είχατε δει, όπως και εγώ έτσι, δεν είχατε ιδέα για το ότι αυτός εδώ ο τύπος είναι ο μελλοντικός Lizard. Παιδιά, ούτε καν το κομμένο χέρι δεν είχα προσέξει τότε. Πολύ μεγαλύτερος παρατήρησα αυτή τη λεπτομέρεια. What's the occasion? Oh, really, Peter? What's it's your occasion? Birthday. Hello, darkness, my old friend. Παιδιά, ο Peter Parker είναι τόσο busy που ξέχασε μέχρι και τα γενέθλιά του. Και το πιο θλιβερό δεν είναι καν αυτό. Whether you want to remember or not. He lives in another reality. Hi, MJ.
Hey, buddy. Hey. Το πιο τραγικό, παιδιά, είναι πως και τα τρία άτομα και τα τρία που του κάνουν το πάρτι έκπληξη έχουν με κάποιο τρόπο πληγωθεί από τον Spider-Man. Πάμε να τους δούμε. Λοιπόν, η Θεία Μέη έχει χάσει τον άντρα της λόγω του Spider-Man και έχει βασανιστεί κιόλας από τον Green Goblin στην πρώτη ταινία. Ο Χάρη τώρα από την άλλη δεν έχει πατέρα και κατηγορεί για όλο αυτό τον Spider-Man. Και η MJ δεν μπορεί να είναι με αυτόν που αγαπάει διότι... είναι ο Spider-Man. Δηλαδή, συγγνώμη ρε παιδιά, συγγνώμη. Πόσο δράμα θέλετε ακόμη, δεν σας φτάνει αυτό? Και πάρα πολύ καλά κάνει και δεν σας φτάνει, γιατί έχει κι άλλο. Oh, what then? Wait. Η Θεία Μέη, όπως καταλαβαίνουμε εδώ, έχει πολύ μεγάλα οικονομικά προβλήματα μετά τον θάνατο του θείου Μπεν. Και σαν να μην έφτανε αυτό, παραμιλάει και το όνομα του θείου μπροστά στον ανιψιό της, που είναι κατά κάποιο τρόπο, ή νιώθει τουλάχιστον, υπεύθυνος για τον θάνατό του. Happy birthday. You need it more than I do. No, I can't take that. Yes, you can. You can take this money from me. Και ναι, κυρίες και κύριοι, μπορεί ο 16 ετών εαυτός μου να ερωτεύτηκε αυτή την ταινία όταν την είδε με την πρώτη ματιά, όμως οι λόγοι που παραμένω ερωτευμένος μαζί της είναι εντελώς διαφορετικοί από τότε. Διότι όλα αυτά που έχω περάσει μέχρι σήμερα, παιδιά, στη ζωή μου, όλες αυτές οι δυσκολίες που έχω ξεπεράσει, με κάνουν να βλέπω με άλλο μάτι το Spider-Man 2 όσο περνάνε τα χρόνια. For God's sake, it's not much. Now take it. And don't you dare leave it here. Ωρε φίλε, δηλαδή, παιδιά, όσες φορές και να το δω, πάντοτε, πάντοτε με πιάνει. Πάντα. Πόσο αληθινή είναι αυτή η ταινία, πόσο. Oh, I'm sorry. It's just that I miss your Uncle Ben so much. Γιατί αν και μιλάμε, κυρίες και κύριοι, για μια ταινία με σούπερ ήρωες, αυτό που σε κάνει να την ερωτευτείς και να την εκτιμήσεις στο πέρασμα του χρόνου είναι η ανθρωπιά της. Hey. Hey, you're still here. Και θέλετε λίγο τώρα να μιλήσουμε για την κινηματογράφηση του Spider-Man 2? Θέλετε? Γιατί τώρα είναι η καταλληλότερη στιγμή. Αχ, πείτε πως θέλετε. Εγώ ξεκινάω. Τι βλέπουμε εδώ λοιπόν? Βλέπουμε μια σκηνή όπου συνομιλούν ο Peter Parker και η MJ. Μια σκηνή που ξεκινάει με μακρινά πλάνα των πρωταγωνιστών μας στο ξεκίνημά της. Γι' αυτό είπα και ξεκινάει. I liked seeing you tonight, Peter. Oh boy, yeah. Ναι. Δεν έβγαλε και πολύ νόημα η απάντηση του Peter Parker εδώ, αλλά δεν θα δώσουμε σημασία. Άλλα μας βιάζουν εδώ. Δεν ξέρω εάν προσέξατε πως η κάμερα, τώρα όπου έγιναν πιο προσωπικά τα όσα λένε οι δύο πρωταγωνιστές μας, ήρθε ακόμη πιο κοντά στα πρόσωπά τους. Και πιο μετά θα έρθει ακόμη πιο κοντά. Και το κάνει όταν η MJ κάνει στενό μαρκάρισμα στον Peter Parker και μόλις εκείνη τελικά καταλαβαίνει ότι ο Peter Parker ακόμη δεν έχει αλλάξει άποψη για τους δυο τους και του λέει: I'm seeing somebody now. Η κάμερα απομακρύνεται και επιστρέφει σε μακρινό πλάνο της MJ, γιατί στην ουσία απομακρύνθηκε και εκείνη. Αυτό λέγεται αφήγηση μέσω της κινηματογράφησης, κυρίες και κύριοι. Οι λήψεις, οι κινήσεις της κάμερας, τα πάντα αφηγούνται υποσυνείδητα και αυτά την ιστορία. I'm gonna come see your play tomorrow night. You're coming? I'll be there. Ναι, Peter, εσύ θες να είσαι εκεί? Τον Spider-Man τον ρώτησε, διότι κάτι μου λέει ότι μια μικρή αντίρρηση θα την έχει. Friend! Hi! Hi! What's hi? Can I spend it? Και σας έχω πει από το προηγούμενο επεισόδιο για την πρώτη ταινία Spider-Man πως αυτό το franchise το κουβαλάνε στις πλάτες τους οι δευτερεύοντες χαρακτήρες και όχι οι πρωταγωνιστές. Λοιπόν, δεν είναι καθόλου τυχαίο πως αυτός εδώ ο τύπος, ο Mr. Ditkovich, έχει μείνει στην ιστορία. Sorry, doesn't pay the rent. And don't try to sneak past me. I have ears like a cat and eyes like a rodent. Ρε παιδιά, είναι δύο φορές αστείο εδώ πέρα και λόγω της φάτσας του τύπου που παίζει εκπληκτικά, αλλά και γιατί δεν βγάζει και κανένα απολύτως νόημα αυτό που είπε. Τι, σκεφτείτε το λίγο, αφού αν μη τι άλλο τα ποντίκια δεν βλέπουν καν καλά γενικά. Και πείτε μου τώρα, πείτε μου ειλικρινά, πόσοι από εσάς ταυτίζεστε όσο και εγώ με αυτήν εδώ την εικόνα, με αυτήν την κατάσταση στη ζωή του Peter. Πώς έχετε μείνει σε ένα τέτοιο σπιτάκι, γιατί δεν είχατε την δυνατότητα να μείνετε σε κάτι καλύτερο? Λοιπόν, στο ίδιο ακριβώς σημείο βρίσκεται και ο Spider-Man. Πώς να μην τον λατρέψεις? Κανένας άλλος σούπερ ήρωας δεν είναι τόσο ανθρωπινός. Κανένας. Rent?
κανένας. Peter Parker, sir. Parker. I'm writing a paper on you for... Yes, yes, I know what you're doing here. Και νομίζω πως ήρθε η ώρα να γνωρίσουμε τον κακό της ταινίας μας και βάζω εισαγωγικά στο κακός, γιατί ο Dr. Otto Octavius δεν είναι ο κακός της ταινίας μας στην ουσία. Άλλος είναι. Στη συνέχεια όμως θα δούμε αυτά. Για τώρα θέλω να δώσετε προσοχή σε αυτό. Intelligence is not a privilege, it's a gift and you use it for the good of mankind. Θέλω να την θυμάστε πάρα πολύ καλά αυτή τη φράση, διότι είναι κλειδί για το τέλος. Όπως επίσης είναι και ένας πολύ ωραίος παραλληλισμός με τον Spider-Man, γιατί με τη μεγάλη δύναμη έρχεται και μεγάλη ευθύνη, αλλά και με την μεγάλη ευφυΐα έρχεται μεγάλη ευθύνη. Αυτό δηλαδή ακριβώς που λέει και εδώ πέρα ο δόκτορας, και ο παραλληλισμός, παιδιά, δεν είναι μονολεκτικός, αλλά και οπτικός, γιατί αν παρατηρήσετε τα χρώματα που φορούν οι δύο πρωταγωνιστές, θα δείτε πως είναι μπλε και κόκκινο. Τα χρώματα δηλαδή του Spider-Man. Like a perpetual sun providing renewable power for the whole world. Το λοιπόν, ο δόκτορας εδώ πέρα λανσάνει μια νέα φοβερή... ανακάλυψη, να το πούμε, εφεύρεση, να το πούμε, νομίζω είναι και τα δύο ταυτόχρονα. Που θα δούμε να εκτελείται στην συνέχεια. Ο λόγος που μένω σε αυτή τη σκηνή όμως, παιδιά, είναι γιατί θέλω να σας αποδείξω πως η φλόγα αυτής της ταινίας δεν είναι οι σκηνές δράσης της. Δεν είναι δηλαδή οι σκηνές που πετάει ο Spider-Man ανέμελος, ούτε όταν παλεύει με τους κακούς και σπάνε την πόλη της Νέας Υόρκης. Η φλόγα της βρίσκεται στις συζητήσεις μεταξύ των χαρακτήρων της. Ακούστε εδώ. I certainly know the consequences of the slightest miscalculation. Rosie, our new friend thinks I'm gonna blow up the city. Βρε το χαβαλετζί το δόκτωρα, ρε πως θα λέει ο δόκ. Πάνω απ' όλα χαβαλετζής. Το ζουμί της συζήτησης, παιδιά, είναι όμως αλλού. I finally got lucky in love. But it's hardly perfect. I met him on the college steps and I knew it wasn't going to be easy. Ο Peter Parker εδώ, μέσα από τη σχέση του Otto και της συζύγου του, βλέπει για πρώτη φορά, ή μάλλον κατανοεί για πρώτη φορά, πως δεν χρειάζεται αναγκαστικά να επιλέξει μεταξύ MJ και Spider-Man. Πως μπορεί να τα έχει και τα δύο, αρκεί να υπάρχει θέληση και από τις δύο πλευρές. Μια στιγμή που είναι πάρα πολύ σημαντική και θα κάνει να δουλέψει μια άλλη σκηνή στο τέλος της ταινίας, κρατήστε το. Και δεν λένε μερικοί, μια εικόνα χίλιες λέξεις. Λοιπόν, εδώ θα δεις μια μάχη μεταξύ δύο εαυτών, σου λέει η εικόνα. Του Peter Parker και του Spidey. Γι' αυτό και υπάρχουν μόνο αυτά τα δύο μέσα στην ντουλάπα. Εκεί ήταν σίγουρο, νομίζω πως όλοι το ξέραμε, ότι ο Peter Parker θα αργούσε να πάει στην παράσταση της MJ, γιατί εκτός από σούπερ ήρωας, τώρα να λέμε και την αλήθεια, είναι και γκαντεμόσχυλο. Workout, plenty of rest, eat your green vegetables. Πείτε μου τώρα, υπάρχει πιο κόμικ σκηνή από αυτήν εδώ? Υπάρχει! Στο θέμα μας όμως, δεν θέλω να ξεφεύγουμε. Τεράστιο κατεμόσκυλο ο Peter, παιδιά. Μην πει ότι θέλει να πάει κάπου στην ώρα του. Κατευθείαν κάπου θα γίνει έγκλημα. Go, Spidey, go! Πω πω ρε άρχοντα Sam Raimi με τις πλανάρες, δηλαδή. Αν είναι δυνατό, άσε το για άλλο. Hey, hey, chief. You park there, I'm towing it. Whatever. Μόλις τώρα ο Peter Parker έσκασε μύτη στο θέατρο με το αμάξι των κλεφτών που τους κυνηγούσε όλη η αστυνομία πριν και τελικά τους έπιασε ο Spider-Man. Τι να πω ρε παιδιά, για να μην ξέρουν οι αρχές μετά από αυτό ποιος είναι στα αλήθεια ο Spider-Man, η μόνη δικαιολογία θα ήταν να έσκαγε μύτη ο Will Smith με αυτό το κατσετάκι και να τους έσφινε τη μνήμη. Και δείτε και πάλι κινηματογράφηση, παιδιά. Δείτε το πλάνο του Peter Parker που ουσιαστικά δεν τον ξεχωρίζει πλέον η MJ από το πλήθος. Γι' αυτό και χάνεται μέσα σε αυτό. Άλλου επίπεδου κινηματογράφηση. Και όπως τα έχετε καταλάβει μέχρι τώρα, δύο χρόνια μετά τα γεγονότα της πρώτης ταινίας, real time δηλαδή θα έλεγε κάποιος, εισαγωγικά πάντα, ο Peter Parker συνεχίζει να τρώει σφαλιάρες από τη ζωή, οπότε όπως είναι φυσικό... Ο ίδιος του ο εαυτός έχει αρχίσει να αμφισβητεί το αν θέλει να είναι Spider-Man ή όχι. Και ρε παιδιά, να σας πω και την αλήθεια, γιατί να θέλει κιόλας να είναι Spider-Man εδώ που τα λέμε? Cool Spidey outfit. Thanks. Looks uncomfortable. It gets kinda itchy.
Right up in the crotch a little bit too. Ούτε καν η ιστορία δεν του κάθεται τέλεια, δείτε! Δηλαδή τον στενεύει στον καβάλο κι αυτή! Ιστερόγραφο εδώ, από τις πιο έξυπνες αυτή εδώ και πιο ξεκαρδιστικές σκηνές που έχουν γίνει ποτέ σε σούπερ ηρωική ταινία. Αλλά αλλού ήταν το θέμα μας, παιδιά, αλλού. Ποιο ήταν το προηγούμενο ερώτημα? Ναι! Γιατί να θέλει ο Πίτερ Πάρκερ να είναι ο Spider-Man? I'm Spider-Man. If my enemies found out about you, if you got hurt, I could never forgive myself. Σημαντική σημείωση εδώ πέρα, αυτή τη στιγμή ο Πίτερ Πάρκερ μιλάει σε ένα κλειστό τηλέφωνο, έτσι. Η MJ δεν ακούει τίποτα. Ο καημένος τα λέει για να τα ακούσουμε εμείς. Και αυτό που ακούμε στην ουσία είναι πως ο Πίτερ Πάρκερ από την ημέρα που φόρεσε την στολή του Spider-Man μέχρι και τώρα το πληρώνει ακριβά. Μπορεί να σώζει τον κόσμο, όμως η προσωπική του ζωή έχει διαλυθεί εντελώς. Η ζωή δηλαδή ως Peter Parker. Τα μαθήματά του, η γυναίκα της ζωής του, ο καλύτερος του φίλος, η θεία Παύλα μητέρα του, η επαγγελματική του σταδιοδρομία. Όλα, όλα όμως έχουν διαλυθεί λόγω του ότι είναι ο Spider-Man. Έως πού θα πάει όλο αυτό? Πρέπει να πάρει μία απόφαση. Πριν όμως γίνει αυτό, ήρθε η ώρα άλλος ένας επιστήμονας να καταστρέψει τον κόσμο σε σούπερ ηρωική ταινία. Before we start, has anybody lost a large roll of $20 bills in a rubber band? Because we found the rubber band. Πάνω απ' όλα, Βαλετζής. And now let me introduce my assistants. Πριν πάμε όμως να δούμε τους βοηθούς του δόκτορα, να ρίξουμε μία υπόκληση στον άρχοντα Alfred Molina, που εδώ πέρα δίνει μία αξιομνημόνευτη ερμηνεία. Έναν άνθρωπο που δεν τον έχετε δει πολλές φορές στη μεγάλη οθόνη, γιατί συνήθως του αρέσει να χαρίζει την φωνή του σε animated χαρακτήρες και όχι να παίζει ο ίδιος. Αχ, και τώρα που το είπα, παιδιά, και ησύχασα, μπορούμε άνετα να προχωρήσουμε. These four actuators were developed and programmed for the sole purpose of creating successful fusion. Και ειδού, κυρίες και κύριοι, ειδού ο κακός της ταινίας μας, τα ρομποτικά άκρα του δόκτορα. Oh yeah! These smart arms are controlled by my brain through a neural link. Δηλαδή, καθίστε λίγο για να καταλάβω. Ουσιαστικά, ο κακός αυτή την ταινία είναι μία AI. Μία AI που κινεί αυτά τα ρομποτικά άκρα. Παιδιά, νομίζω πως η ταινία αυτή είναι πιο επίκαιρη από ποτέ. Και για πες μας, ρε δόκτωρα, εσύ που ξέρεις πολλά και ο νου σου κατεβάζει, άμα αυτή η AI ξεφύγει, ρε παιδί μου, και αρχίζει να κάνει τα δικά της, και τι γίνεται? Which is why I developed this inhibitor chip to protect my higher brain function. It means I maintain control of these arms instead of them controlling me. Μπράβο. Όχι, μπράβο, παιδιά. Μπράβο, φοβερή ιδέα. Μιλάμε. Απίστευτη ιδέα να βάλετε το τσιπ παρεμπόδισης τέρμα πάνω χωρίς καμία απολύτως προστασία. Δηλαδή να κουρευόταν καμιά μέρα ο Doc Ock και να πήγαινα εγώ και να του έδινα μια σφαλιάρα για να του πούμε γεια, θα είχαμε την ίδια ακριβώς ταινία. Για να δούμε όμως, ρε παιδιά, τι έφτιαξε ο Άρχοντας. The power of the sun in the palm of my hand. Αχ, αυτές οι ατακάρες, παιδιά, που είχαν όλες οι ταινίες εκείνη την εποχή, ό,τι είδους και να ήταν. Αχ, αυτές οι ατακάρες που τις λέμε μέχρι σήμερα και θα τις λέμε και στον αιώνα τον άπαντα, μέχρι να σβήσει ο ήλιος. Πάντως, τώρα, σε αυτήν εδώ τη σκηνή, ο ήλιος δεν θα σβήσει, αλλά θα ανάψει. Και ο αντιδραστήρας μετατρέπεται σε μία πρώην μου και αρχίζει να ρουφάει τα πάντα. Ρουφάει, εννοώ, πορτοκαλάδες, milkshake, κοκακόλες, καφέδες. Πού πήγε το μυαλό σας, ρε? You feel the animals? My money. I'm being... This doesn't change anything. Αχάριστη κάποια! Το πιάσατε? Γράψτε μου στα σχόλια όσοι το πιάσατε, γράψτε το. Προς το παρόν, πάμε να δούμε το συμβάν που θα τα αλλάξει όλα. Πάει η γυναίκα του δόκτωρα, λοιπόν, πάπαλα, μας άφησε χρόνους και σαν να μην έφτανε αυτό. Το τσιπ προστασίας, παρόλο που ήταν τόσο μα τόσο, ρε παιδί μου, προστατευμένο, υπερφορτώνεται και σπάει. Και όπως λέει και η λατρεία μου, J.K. Simon, σε λατρεύω. Το είπα στο προηγούμενο επεισόδιο, θα το πω και τώρα. Σε λατρεύω, ρε. We're ready, doctor. Και πάμε στην πιο σαμραϊμική, να πω, σκηνή που περιέχει οποιαδήποτε σουπεριορική ταινία έχει ποτέ σκηνοθετήσει ο συγκεκριμένος. Την σκηνή του νοσοκομείου. Anybody here take shop class? Ναι, γελάτε εσείς. Ξέρετε όμως ποιος γελάει καλύτερα, παιδιά? Όποιος είναι AI. Horror σκηνή σε family friendly super ηρωική ταινία. Δώσε στο λαό, δώσε! Oh,
Ναι, Sam Raimi, ναι, ναι, κέρασέ το μας όλα, το θέλουμε, φέρτο! Τα πλοκάμια τραβάνε μέσα στην κόλαση την νοσοκόμα και αυτή ξύνει με τα νύχια της το πάτωμα. Τέτοιες σκηνάρες κερνάει ο άρχοντας του χώρου. Και να πούμε και ένα μπράβο στην Sony τότε, χίλια μπράβο που άφησαν τον σκηνοθέτη αυτό να εκφραστεί ελεύθερα μέσα από το έργο του. Χίλια μπράβο. Ένα παράδειγμα που θα έπρεπε να ακολουθήσει και η Marvel αργότερα με το Multiverse of Madness, αλλά το έλουσε πανηγυρικά. Άμα ψωνίζεσαι, αυτά παθαίνεις. Δείτε ρε παιδιά, το πριόνι πέφτει κάτω και βλέπεις στην αντανάκλασή του τα άκρα να αποχωρούν από τη σκηνή. Αριστούργημα! Και το πιο τρελό εδώ πέρα ξέρετε ποιο είναι, ότι η σκηνή έγινε, αυτή η σκηνή έγινε σαν δοκιμαστικό, σαν τεστ για να τεστάρουν το πώς φαίνονται τα ρομποτικά άκρα στο φακό. Και βγήκε τόσο καλή που την έβαλαν στην τελική έκδοση της ταινίας. Ρομποτικά άκρα που φαίνονται μέχρι και σήμερα τόσο αληθινά, διότι είναι αληθινά. Το αποτέλεσμα που βλέπετε, παιδιά, είναι ένας συνδυασμός από CGI αλλά και πρακτικών εφέ, αφού ο Sam Raimi σκέφτηκε να φτιαχτούν τα άκρα κανονικά και να τα κινούν επαγγελματίες παίκτες κουκλοθέατρου ντυμένοι με πράσινες στολές, ώστε να αφαιρεθούν μετά στο post-production. Sam Raimi, κυρίες και κύριοι, ας υποκληθούμε όλοι στο μεγαλείο του. Παιδιά, μόνο ένα σταρίβος θα μπορούσε να δει έναν τύπο με ρομποτικά άκρα στη μέση του δρόμου και να μην σταματήσει, αλλά να κορνάρει και να πάει στην άκρη. My society photographer got hit in the head by a polo ball. You're all I got. Big party for an American hero. My son, the astronaut. Και τώρα, παιδιά, θα δείτε την αντίδρασή μου από εδώ και πέρα κάθε φορά από μια ταινία. Σαν το FNAF, το The Flash, το The Marvel, το τελευταίο Aquaman μου ζητάει να πληρώσω 9,5 ολόκληρα ευρώ για να τη δω στο σινεμά. Serious? Αυτό ακριβώς. Μιλάτε σοβαρά, ρε. Έχετε τρελαθεί εντελώς. Να δώσω 9,5 ευρώ γιατί ακριβώς? Για να κάτσω σε καρέκλες που τρίζουν μέσα σε μια κρύα αίθουσα με δύο μπουφάν για να αντέξω τον παγετό, βλέποντας μια ταινία που φτιάχτηκε ξεκάθαρα προς κατανάλωση σε μια streaming πλατφόρμα. 9,5 ευρώ για όλες αυτές τις παροχές, μιλάμε, σας κλέβουμε. Αχ, παιδιά, δεν ξέρετε πόσο καιρό ήθελα να το βγάλω από μέσα με αυτό το πράγμα. Νιώθω ότι μου έφυγε ένα βάρος, ε. Έτε, έλα και φταίδες. Πολύ καλή σκέψη αυτή, δόκτωρα, μπράβο. Γιατί σου λέω, δόκτωρα, κάναμε ένα πείραμα. Πήγαμε να καταστρέψουμε μια ολόκληρη πόλη. Εντάξει, παιδιά, δεν έκανε και τίποτα. Τώρα, σας έχω μια καλύτερη ιδέα. Θα φτιάξουμε ακριβώς το ίδιο, αλλά πιο δυνατό από πριν. Να ρουφήξουμε δηλαδή και όλη τη γη, άμα γίνεται. Ναι, plan, doc. My uncle Ben's life insurance. Yes, but I'm afraid it's just not sufficient to refinance your home. Δράμα, δράμα, παιδιά, δράμα παντού. Παντού αδιέξοδα για τον Peter Parker και τη θεία του, κατ' επέκταση. Και έτσι, απλά, οργανικά, χωρίς καμία περικοπή, χωρίς να χρειαστεί ο χαρακτήρας να ταξιδέψει κάπου αλλού για να φτάσει στη δράση, η δράση μπαίνει με τα μπούνια μέσα στην ταινία μας. Αφού ο δόκτωρας πηγαίνει για μια VA ανάληψη χρημάτων στην τράπεζα, αφού θέλει λεφτά για το νέο του ξεκίνημα, παιδιά, αυτή είναι η φοβερή νέα ιδέα που έχει. Peter! Don't leave me! Και η θεία May βλέπει τον ίδιο της τον ανιψιό να την παρατάει και να σηκώνεται και να φεύγει. Ή τουλάχιστον έτσι νόμιζε. Και όπως γίνεται πάντα σε αυτό εδώ το σύμπαν, ο Peter Parker αποχωρεί, ο Spider-Man σκάει μύτη. Όμως δεν είναι ο Spider-Man που ξέρουμε. Έχει υπαρξιακά προβλήματα που τον κρατάνε πίσω. Oh no. Come on. Βέβαια, αυτό δεν μας εμποδίζει καθόλου για να δούμε μία ακόμη σκηνάρα δράσης, έτσι. Όπου φυσικά, όπως γίνεται πάντα, κάποιος αγαπημένος του Peter Parker θα την πληρώσει την ύφη. Don't follow me. Γιατί και να ήθελα να σε ακολουθήσουν μπορούσαν, δόκτωρα. Αφού το ξέρεις, ρε, μόνο ένας μπορεί να το κάνει αυτό. Hand her over. Of course. Ρε, αυτή η θεία May τι τραβάει. Πάλι καλά που ψωνίζει ανθεκτικά παλτό. Και ανθεκτικές ομπρέλες. Πάλι καλά. Εγώ πάλι που ψωνίζω ομπρέλες από πλανόδιους, θα είχα πεθάνει τώρα κανένα τρίλεπτο στην ταινία. I'm coming! Ο Spidey λοιπόν τη παίζει με τον δόκτωρα, όσο ταυτόχρονα προσπαθεί να σώσει την θεία May.
Να σας υπενθυμίσω κάπου εδώ, γιατί μπορεί να το ξεχάσατε, ότι βλέπουμε μια ταινία του 2004, έτσι. Το υπενθυμίζω εγώ, γιατί η εικόνα που βλέπουμε, μόνο αυτό δεν μαρτυρά. Come on. Έτσι, έτσι, ναι μπορεί ταινία, άρα έτσι. Η Θεία Μέη σώζει τον Spider-Man αυτή τη φορά και όχι ο Spider-Man τη Θεία Μέη. Δηλαδή, τον βλέπει πλέον σαν κάτι καλό. Εντάξει, ναι, βέβαια. Και μετά τη σώζει και εκείνος. Μην μπερδεύουμε και τους ρόλους μας τώρα. Πάντως, να πούμε για την εκπληκτική σκηνάρα του Spider-Man που ρίχνει ιστό στη Θεία Μέη και την τραβάει για να πάει πιο γρήγορα κοντά της. Πέραν των άλλων, αυτή η ταινία έχει και εκπληκτικές χορογραφίες μάχης και εκπληκτικές ιδέες Spider-Man ιδέες. There you go. Oh, have I been wrong about you? We sure showed him. What do you mean we? Oh. Oops. Ρε Πίτερ Πάρκερ, ρε αγόρι μου, άστο, καλύτερα από το να μιλάς, βγάλε καμιά φωτογραφία. Man? Sure, go ahead. Penny, over here! Ναι, άστο κι αυτό. Τι να σε βάλω να κάνεις τώρα, σε τι είσαι καλός. Ναι, στο να τρως φαλιάρες από τη ζωή και να μην νιώθεις τίποτα. Κάνε αυτό. Captain John James. Καλά μπορεί η Mary Jane, συγγνώμη. Ολόκληρη Νέα Υόρκη. Με το γιο του αφεντικού του Πάρκερ πήγες και γκομενιάστηκες. Ρε Πάρκερ, δηλαδή θα στο ξαναπώ ρε αγόρι μου. Τι κάντε μπόσκυλο είσαι μόνο αδελφάκι μου. Κατεμόσκυλο μεν, ανθεκτικό δε όμως κυρίες και κύριοι, γιατί μέσα σε μία μόλις βραδιά ο Πίτερ Πάρκερ βλέπει τον έρωτα της ζωής του να συνοδεύεται από έναν πετυχημένο εμφανίσιμο άνδρα που είναι και γιος του αφεντικού του. Και εσύ της άλλης βλέπει και τον καλύτερο του φίλο να τον κάνει ρόμπα μπροστά σε όλους, φωνάζοντάς του και ρίγνοντάς τους φαλιάρες. You stole MJ from me. You stole my father's love. Isn't that right? Huh? Isn't that right? Huh, brother? Επειδή δεν του λέει ποιος είναι ο Spider-Man στα αλήθεια, δηλαδή. Τι άλλο να γίνει για να συγκινηθείτε, βρε παγάκια! Beautiful Miss Mary Jane Watson just agreed to marry me. Parker, wake up, shoot the picture! Αν είναι δυνατόν, ρε ταινία, φτάνει! Δηλαδή, λίγησα! Τι λίγησα, δηλαδή, έλειωσα νερά και έγινα, φτάνει! Και όλο αυτό το δράμα, παιδιά, από πού πηγάζει? Από τον Spider-Man. Και η στενοχώρια, παιδιά, είναι άσχημο πράγμα. Είναι άτιμο και υποχθόνιο πράγμα. Σου δημιουργεί ένα υπόγειο άγχος που σε τρώει σιγά-σιγά από μέσα χωρίς να το καταλαβαίνεις. Άλλοι, λοιπόν, λόγω αυτού βγάζουν διάφορα αυτοάνοσα. Άλλοι χάνουν τα μαλλιά τους. Καλή ώρα. Και άλλοι... κάνουν τις δυνάμεις τους. Επαναλαμβάνω, παιδιά, πώς γίνεται να μην ταυτιστεί κάποιος με αυτόν τον ήρωα. Ξέρετε κάτι, και με τους υπόλοιπους υπερήρωες μπορείς να ταυτιστείς, αλλά μπορείς να το κάνεις μόνο αλληγορικά. Με τον Spider-Man είναι αλλιώς. Νιώθεις όντως ότι θα μπορούσες να ήσουν εσύ. I can't live your dreams anymore. I want a life of my own. Take my hand, son. No, Uncle Ben. Τι όμορφα μηνύματα περνάει αυτή η ταινία, ρε παιδιά. Πόσο όμορφο μήνυμα το να μην προσπαθείς συνεχώς να ικανοποιήσεις τα θέλω και τα όνειρα κάποιου άλλου, αλλά να τραβήξεις τον δικό σου δρόμο σύμφωνα με τα δικά σου θέλω, με την δική σου οπτική. Και ας είναι λάθος αυτός ο δρόμος, ρε παιδί μου, δεν πειράζει. Τα λάθη είναι πάντοτε πιο χρήσιμα από τα σωστά, γιατί μαθαίνεις από αυτά. Και αυτό ακριβώς, μεταξύ άλλων, θα σου διδάξει αυτή η ταινία. I'm just Peter Parker. Spider-Man. No more. Το λεγόμενο και job burnout είπατε εδώ πέρα ο ήρωας μας, παιδιά. Γι' αυτό και νιώθει αδύναμος και ανήμπορος. Γι' αυτό και δεν θέλει πλέον να είναι καθόλου ο Spider-Man. Θέλει να πάρει το χρόνο του και να ηρεμήσει. Οπότε σηκώνεται μέσα στη νύχτα και λέει: Φεύγω για μένα να νιώσω καλά. Έχω να κάνω ακόμα πολλά. Μια νέα ζωή ξεκινάει για τον Peter Parker, λοιπόν. Μια όμορφη, φωτεινή, φιτουλιάρικη, ξεδιπλώνεται ζωή μπροστά του χωρίς το άγχος της Spider-Man ζωής. 0.23 electron volts. Excellent work today, Parker. Keep it up. Και εδώ πέρα θέλω να σας δείξω, παιδιά, την ποινιά που κάνει ο ύπουλος ο άντρας που ονομάζεται Sam Raimi. Κάτι που τώρα μπορεί να σας ακουστεί αστείο, όμως τότε το 2004 που ήμουν 16 ετών μου φαινόταν φυσικό και επόμενο να το πιστέψω. Δείτε αυτήν την σκηνή. Nothing's worrying.
Και η εικόνα εδώ πέρα, όπως βλέπετε, παγώνει για λίγα δευτερόλεπτα και παγώνει επίσης για λίγα δευτερόλεπτα, παιδιά, και όλο μου το παιδικό είναι. Διότι νομίζω πως μόλις τώρα η ταινία τελείωσε. Μα ρε παιδιά, δεν φταίω. Είχα δει πολλές ταινίες μέχρι τότε να τελειώνουν ακριβώς έτσι. Μικρός ήμουν, λέω, πάει, τελείωσε, πάπαλα, πάει ο Σπάιντερμαν. Πόσο μάλλον όταν μετά ακριβώς δείχνει και μαύρη οθόνη και το τραγούδι από πίσω που παίζει τελειώνει. 100% φινάλε δηλαδή. Λοιπόν, Σαμ, να ξέρεις, δεν θα σου συγχωρήσω ποτέ αυτό. Είσαι μεγάλη κουφάλα. You look different. I shine my shoes, press my pants, I do my homework now. Η ταινία όμως, όπως καταλάβατε, δεν τελειώνει, συνεχίζεται. Και όπως επίσης τα έχετε καταλάβει, αγαπώ πολλά σε αυτή την ταινία, πάρα πολλά. Όμως αυτό που δεν μπορώ να χωνέψω με τίποτα, παιδιά, είναι πως η MJ ακόμη δεν έχει καταλάβει τίποτα για το Spider-Man. Ενώ στο τέλος της προηγούμενης ταινίας υπονοήθηκε ότι από το φιλί κατάλαβε ότι ο Peter Parker είναι ο Spider-Man, στη δεύτερη παθαίνει και πάλι αμνησία. Τι γίνεται πια! You don't understand. I'm different. Punch me, I bleed. Ναι. Peter, όταν ο δόκτωρος σου είπε να χρησιμοποιήσεις ποιήση στις γυναίκες. But if you want to get a woman to fall in love with you, feed her poetry. Poetry. Never fails. Δεν εννοούσε όποτε σου έρθει. Πρέπει να βγάζει και νόημα αυτό που λες. Τέλος πάντων, όπως καταλάβατε, ο Peter Parker κλείνει σιγά σιγά κάποιες συναισθηματικές τρύπες, οπότε σταματάει να λέει ψέματα στον κόσμο για χάρη του Spider-Man και αρχίζει και τους λέει την αλήθεια. Εννοείται βέβαια, καλά το συζητούσαμε αυτό, δεν υπήρχε καμία αμφιβολία περί αυτού, πως πρώτη θα ήταν η Mary Jane. Αλίμον. Δεύτερη τώρα θα είναι η Θεία May. I'm responsible. For what? For what happened to Uncle Ben. Αποφασίζει λοιπόν να της πει την πλήρη αλήθεια για τον θείο Ben, για το τι ακριβώς έγινε εκείνο το βράδυ που σκοτώθηκε. Και η θεία May... I've tried to tell you so many times. Σηκώνεται και φεύγει μη μπορώντας καν να αντικρίσει τον ανιψιό της. Βαριά αντίδραση από τη θεία May, αλλά εντάξει. Τι να κάνει κι αυτή ρε παιδιά η καψερή, πόσο να αντέξει. Και να ξέρετε πως αυτή την αντίδραση την έχει παιδιά, διότι πλέον γνωρίζει και πως ο Parker είναι ο Spider-Man, οπότε είχε και μεγαλύτερες προσδοκίες για εκείνον. What do you want? Precious tritium. Α, ναι ρε παιδιά, ναι, ο δόκτωρας Σταπόδης, παραλίγο το ξεχάσω αυτόν. Λοιπόν, έχει τελειώσει το έργο του πλέον και το μόνο που του μένει είναι να του δώσει ο Όσπον το τρίτιο, το υλικό δηλαδή, για να μπορέσει να κάνει αυτό που κάνει εκεί πέρα. Ένα υλικό που είναι πολύ σπάνιο και μπορεί να το βρει μόνο ο Όσπον. Οπότε πηγαίνει στο σπίτι του και κάνει ένα deal. Kill Spider-Man, we'll give you all the tritium you need. Μάλιστα, ωραία. Και ρε Χάρη, για πες μας τον Spider-Man, πώς θα τον βρει? How do I find him? Peter Parker. Takes pictures of Spider-Man for the Bugle. Τέλεια! Μπράβο, Χάρη αγόρι μου, μπράβο! Μόλις έστειλες έναν εγκληματία που δεν ελέγχει καν αυτό στον εαυτό του, στον καλύτερό σου φίλο. Α, μπράβο, ρε, ξεφταίρει! Have it ready. Don't hurt Peter! Ναι, ναι, μην ανησυχείς καθόλου. Μήτε που θα τον αγγίξει, παιδιά. Ούτε τρίχα δεν θα του πειράξει τον Peter. What's going on? Moving on. I found a small apartment. It's drama time, παιδιά, γιατί η θεία May δεν είναι σε θέση να ανταπεξέλθει στο ενίκιο του σπιτιού, οπότε και πάει σε ένα άλλο μικρότερο διαμέρισμα. Και αυτή η σκηνή, κυρίες και κύριοι, είναι και η αγαπημένη μου σκηνή ever σε σουπερηρωική ταινία. Everybody loves a hero. People line up for him. And years later they'll tell how they stood in the rain for hours just to get a glimpse of the one who taught him to hold on second longer. Τα λόγια που λέει εδώ η θεία May στον Peter Parker πάντοτε, πάντοτε μου δένουν κόμπο την καρδιά. Πάντοτε κάνουν τα μάτια μου να δακρύσουν. Πάντοτε. I believe there's a hero in all of us that keeps us honest, gives us strength, makes us noble. Δεν γίνεται κάποιος να μην κλάψει σε αυτήν εδώ την σκηνή. Δεν γίνεται, ακόμη και τη στιγμή που έγραφα το σενάριο, παιδιά, σας μιλώ ειλικρινά, δάκρυσα. Δείτε λίγο ακόμη. Even though sometimes we have to be steady and give up the thing we want the most, even our dreams. Ο ορισμός του τι σημαίνει ήρωας γενικά μέσα από τα χείλη της θείας May, κυρίες και κύριοι. Alfred Goth που έγραψε αυτά τα λόγια, σε ευχαριστούμε πάρα μα πάρα πολύ. Επιστροφή όμως στον Doc Ock, όπου έχει σαφείς οδηγίες να μην πειράξει τον Peter Parker, έτσι δεν θα το ξεχνάτε. Πού να μην του έλεγε και τίποτα δηλαδή ο Χάρη, τι θα έκανε, φατάλι θα του έκανε.
Peter Parker. Και έρχεται το ρόθο μας και σκέφτεται. Γιατί εγώ το έχω αυτό το κακό. Ο δόκτωρας εδώ πέρα, γιατί πάει εκεί πέρα, πάει για να ανακρίνει τον Peter Parker ώστε να μάθει πληροφορίες για τον Spider-Man. Να του πει δηλαδή πού θα βρει τον Spider-Man, να του πει ίσως και ποιος είναι ο Spider-Man. Σωστά. Σωστά. Ωραία. Ε, ποιο το νόημα τότε να του πετάξει ένα αμάξι στο κεφάλι. Από τι δεν παίρνει μετά πληροφορίες από το πτώμα του. Find him. Or I'll peel the flesh off her bone. If you lay. Παιδιά! Πάει κι αυτός, είχαμε δόκτωρα. Παιδιά, έκανα ακριβώς το ίδιο λάθος με τον προηγούμενο. Αφού τα έχουμε πει, ρε παλικάριά, στον Peter Parker μπορεί να βάζεις τροκλοποδιές, μπορεί να τον βρεις, να τον σφαλιαρώσεις, να του κάνεις ό,τι ακριβώς θέλεις, είτε μόνος σου, είτε και μπροστά σε άλλο κόσμο και να μην αντιδράσεις καθόλου. Αλλά μην κάνεις το λάθος και πειράξεις τη Mary Jane. Εκεί μαύρο φίδι που σε έβαγε. Μαύρη αράχνη, μπλε κόκκινη. Να σου πω, παιδιά, τι έχει να γίνει τώρα. Α, θα φάμε στα ποδάκια και ξυδάτωση λίγο, μου φαίνεται. It's all my fault. I drove Spider-Man away. Τι? Από πού ήταν αυτή η εφημερίδα? Spider-Man was a hero. Έλα, Spider-Man στον τόπο σου. Τι είπατε αυτός, ρε. Έπεσαν οι πουλήσεις εφημερίδας και έρεξε την κλάψα. Α, ναι, παιδιά, και αυτό δεν θυμάμαι αν σας το έδειξα. Την στολή που πέταξε ο Peter Parker λίγο πριν στα... Ευχαριστώ πάρα πολύ, Βασίλη. Rest in peace. Κατέληξε στον Τζέιμσον και αν κρίνω, παιδιά, και από τις κομμένες σκηνές της συγκεκριμένης ταινίας, η στολή πήγε και σε πολύ καλά χέρια. Τι χαρακτήρας είναι ο J. Jonah Jameson, παιδιά. Ακόμη και οι κομμένες του σκηνές είναι αριστουργήματα. Παρένθεση εδώ πέρα. Δείτε τις κομμένες σκηνές, παιδιά, του Spider-Man 2. Υπάρχουν κανονικότατα στο YouTube. Δείτε τες και δεν θα χάσετε. A criminal! Α, άντε, μπράβο, να επανέλθουμε επιτέλους στην κανονικότητα. Γιατί ψυχοπονιάρη Τζέιμσον, δεν τον αντέχει ψυχούλα μου, ρε παιδιά, για την απεσιότητά του τον αγαπάμε. Δεν την μπορώ τόσο τελειότητα, ρε παιδιά, κάτι θέλω να σπάσω. Το είδατε αυτό το transition, το είδατε. Γιατί ήταν τόσο γλυκό που παίζει και να μην το πήρατε χαμπάρι, ξαναδείτε. Sam Raimi, άρχοντα Sam Raimi, σε λατρεύω και σε συγχαίρομαι ταυτόχρονα. Δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό, αλλά γίνεται. Και κάπως έτσι, με τα πολλά ή με τα λίγα, ανάλογα τι πιστεύει ο καθένας, φτάνουμε στην ιστορική σκηνή του τρένου. Για κάποιους, ίσως η καλύτερη σκηνή δράσης που έχει γίνει ποτέ σε σούπερ ηρωική ταινία. Και δεν είμαι τόσο αντίθετος σε αυτό. Και θα σας εξηγήσω τώρα το γιατί. Και δεν είναι αυτό που μόλις είδατε μόνο που την κάνει τόσο επική, ούτε αυτό. Ούτε καν αυτό. Αυτό που την κάνει επική είναι αυτό, κυρίες και κύριοι. Δεν ξέρω αν το έχετε αντιληφθεί λοιπόν τόσα χρόνια που βλέπετε αυτήν την ταινία, αλλά στη σκηνή του τρένου αυτός που σώζει τους ανθρώπους μέσα σε αυτό δεν είναι ο Spider-Man, ο άνδρας δηλαδή μπροστά από τη μάσκα, αλλά αυτός πίσω από αυτήν, ο Peter Parker. Ο κόσμος λοιπόν, ο απλός κοσμάκης, βλέπει σε αυτή τη σκηνή τον Peter Parker να του σώζει από βέβαιο θάνατο, δίνοντας ό,τι έχει και δεν έχει για να το πετύχει αυτό. Και κυριολεκτική, αλλά και μεταφορική η σημασία αυτού εδώ του πλάνου, παιδιά, γιατί ο κόσμος αγκαλιάζει το σύμβολο του Spider-Man, ο κόσμος τον έχει ψηλά τον ήρωά του, ο κόσμος του βάζει για άλλη μία φορά πλάτη στα δύσκολα. Για ποια πλάτη μιλάω? It's all right. We won't tell nobody. Για αυτή την πλάτη μιλάω. Ο Peter Parker βλέπει τελικά πως ο κόσμος λατρεύει τον ήρωά του. Βλέπει με τα ίδια του τα μάτια πως οι θυσίες που κάνει για το κοινό καλό αξίζουν και με το παραπάνω. Και συγγνώμη, αλλά δεν μπορώ να παραλείψω με τίποτα τη φράση που μου αποτυπώθηκε στον εγκέφαλο μια για πάντα από τότε που την άκουσα για πρώτη φορά. He's just a
kid, no older than my son. Όλο το μυστικό του Spider-Man ήρωα μέσα σε λίγες μόνο λέξεις. Είναι απλά ένα παιδί. Ένα καθημερινό παιδί. It's good to have you back, Spider-Man. Ναι, εντάξει, και εμείς χαιρόμαστε, αλλά ο δόκτωρας τώρα ακόμη κυκλοφορεί εκεί έξω, ε! Μην το ξεχνάμε αυτό! He's mine! You wanna get to him, you gotta go through me. And me. Me too. Ναι, έλα Σαμ, να το τρέχουμε λίγο. Το καταλάβαμε, ο κόσμος στηρίζει το Spider-Man. Ναι, okay, εντάξει. Εδώ τώρα τι τους βάζει να μπουν μπροστά? Τι να του κάνουν του δόκτωρα? Πάμε παρακάτω! Very well. Ναι, αυτό ακριβώς εννοώ. Μην είμαστε και πλεονέκτες. Αχ, άντε πάλι με αυτά τα transition. Αχ, δεν μπορούμε. Αχ, στο διάλογο πια. Where do you want him? And the tritium. Άρε Χάρη, άρε αγόρι μου ξεφτέρι. Δηλαδή, πόσο περήφανος θα νιώθω πατέρας αυτή τη στιγμή. Τι deal φοβερό έκλεισες. Γιατί εγώ σου λέει, θέλω να σκοτώσω τον Spider-Man. Μπορεί να μην υπάρχουμε όλοι αύριο, λόγω του δόκτωρα, αλλά who cares. Εγώ θα εκδικηθώ. Άρα, όλα μια χαρά. Μιλάμε τώρα για αστροπελέκι. Τι θα κάνεις δηλαδή, θα σκοτώσεις τον πατέρα του? Άργησες αδερφέ, σε πρόλαβαν άλλοι. Ρε παιδιά, να το πω τώρα, πρέπει να το πω, δεν μπορώ να κρατηθώ. Ενώ όλοι οι άλλοι ηθοποιοί στέκονται κάτι παραπάνω από αντάξει των περιστάσεων στους ρόλους τους, ο James Franco, ο καημένος James Franco, προσπαθεί ρε παιδί μου, είναι τίμιος, αλλά δεν το έχει υποκριτικά. Ευτυχώς το σώζει το πράγμα ότι μιλάμε για μια comic book movie, οπότε αυτό το μπιμουβίστικο παίξιμο που κάνει περνάει μια χαρά. Αλλά τουλάχιστον στα δικά μου μάτια κάνει μπάμι διαφορά από τους υπόλοιπους ηθοποιούς. Where is she? Where is he keeping her? He's got MJ. Άντε πάλι, ρε κατευθείαν με την MJ. Ρε, ασχολήσου λίγο με τον φίλο σου. Μόλις έμαθε ότι είσαι ο Spider-Man, δώσε λίγο σημασία στη στιγμή και αυτέ. Now where is he? Peter. My father. There are bigger things happening here than me and you. Ρε Πίτερ, του λέει, ρε Πίτερ, σκότωσε τον πατέρα μου. Έλα μωρέ τώρα, του λέει, με αυτά θα ασχολούμαστε. Πάμε παρακάτω. Η MJ που είναι? Ο Χάρη λοιπόν με τα πολλά του λέει που είναι ο δόκτωρας. Σου λέει, αφού δεν ασχολείται κανένας μαζί μου, ας σώσουμε τουλάχιστον την MJ. Και... ο Spider-Man είναι master του multitasking, παιδιά, γιατί ταυτόχρονα ρίχνει ξύλο στον Doc Ock και σώζει και την MJ. Ή μήπως καλύτερα να πω πως εδώ ο Spider-Man προσπαθεί να σώσει και την MJ, αλλά και τον δόκτορα ταυτόχρονα. Ο Doc Ock εδώ πέρα από ό,τι φαίνεται θα χρειαστεί hard reset για να ξαναδουλέψει σωστά, όμως το κακό το έχει ήδη κάνει. Ο τεχνητός ήλιος έχει ξεκινήσει να ρουφάει ό,τι μεταλλικό υπάρχει στη Νέα Υόρκη. Και επιτέλους ήρθε η στιγμή, παιδιά, επιτέλους να απαντήσω σε τόσα και τόσα σχόλια κάτω από το βίντεο Top 10 λάθη που είχα κάνει για αυτή την ταινία, που έγραφε ο κόσμος και ο Κοσμάκης, αφού ρουφάει όλα τα άλλα μέταλλα ρε Θωμά ο ήλιος, γιατί δεν ρουφάει και τα άκρα του Doc Ock? Για δείτε αυτό. They are impervious to heat and magnetism. Γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο, γιατί τα ρομποτικά άκρα, όπως μας λέει ο ίδιος ο δόκτωρας εδώ πέρα, δεν μαγνητίζονται. Αχ, μωρέ που δεν μου προσέχατε. Αχ, τι να σας κάνω. Και τώρα θέλω την προσοχή σας, θέλω την απόλυτη προσοχή σας, διότι δείτε τι κάνει ο Spider-Man για να σώσει αυτή την φορά την πόλη του. We have to shut it down. Peter Parker. Για πρώτη φορά συνειδητοποιημένα αποφασίζει να βγάλει τη μάσκα και να παλέψει ως Peter Parker. Και στο έχει χτίσει αυτό η ταινία, διότι λίγο πριν στο τρένο είδε πως μπορεί να αλλάξει τα πράγματα και χωρίς την μάσκα του Spider-Man. Και αποτέλεσμα αυτής της κίνησης είναι να έχουμε μια αριστουργηματικά καλογραμμένη κουβέντα μεταξύ Doc Ock και Spidey, όπου ο Peter Parker λέει αυτά. You once spoke to me about intelligence, that it was a gift to be used for the good of mankind. Δηλαδή, χρησιμοποιεί όσα του είπε ο Ότο στην αρχή της ταινίας, όσα εκείνος του δίδαξε για να μπορέσει να τον κάνει να πάρει τον έλεγχο των άκρων εκείνος. Και δεν τελειώνει εκεί, συνεχίζει ο παιχταράς. It was my dream
Sometimes, to do what's right, we have to be steady and give up the thing we want the most, even our dreams. Ό,τι ακριβώς δηλαδή του είχε πει η θεία May λίγο πριν. Even though sometimes we have to be steady and give up the thing we want the most, even our dreams. Αυτό θα πει σωστό γράψιμο, κυρίες και κύριοι. Ο πρωταγωνιστής μας σε αυτό το franchise, σε κάθε ταινία, εάν και σούπερ ήρωας, στο τέλος εξελίσσει τον εαυτό πίσω από τη μάσκα που φοράει. You're right. The river. Drown it. I'll do it. Σε αυτή την ταινία λοιπόν, τον κόσμο τον σώζει ο Peter Parker και όχι ο Spider-Man. Διορθώνω στα καπάκια. Σε αυτή την ταινία, Spider-Man και Peter Parker γίνονται ένα. Και σώζει τον κόσμο. Άσε μας και εσύ βρε κουκλίτσα μου τώρα, άσε μας τώρα. Παιδιά, ακούσατε, η MJ μόλις τώρα κατάλαβε ότι ο Peter Parker είναι ο Spider-Man. Ναι, συγχαρητήρια MJ, συγχαρητήρια παιδιά, κάποιος να γράψει την ημερομηνία να κάνουμε παρέλαση κάθε χρόνο να το γιορτάζουμε. Μα δεν πάμε καλά ρε. Το καλό που σας θέλω μην πάθα αμνησία πάλι στην επόμενη ταινία. Μετά ο Dr. Strange σας πειράξει το No Way Home. Πλάκα, πού είναι αυτή η ψυχή τώρα να μας κάνει ένα ξόρκι, μπας και ξεχάσουμε ό,τι Marvel Project είδαμε από το Phase 3 και μετά. Εκτός του Loki. Και του No Way Home. Και το... Αυτά. This is really heavy. Ναι, τι τον κοιτάς μπορείς ακοράφα, είναι βαρύ σου λέει. Κουνή σου, έχει ξεμεσιαστεί ο άνθρωπος, όχι τίποτα άλλο, είναι και τη μέση του. My back. My back. Ωπ, τι έγινε. Νομίζω ότι θα το ξεχνούσα, Τι τρίπλα σας έκανα, ρε ποιος είμαι, ο Μες είμαι. I will not die a monster. Which would be worse, to live as a monster or to die as a good man. Is this a crossover episode? Και πάπαλα, αυτό ήταν παιδιά. Είχαμε ηλιοτεχνητό, είχαμε τον Κοκ, ο οποίος δεν κατάφερε ποτέ να έχει τη δύναμη του ήλιου στην παλάμη του χεριού του, αλλά κατάφερε να την βάλει στον πάτο του. Ποταμού, δεν είχα τελειώσει. Think I always knew, all this time, who you really were. Μπα! Και γιατί δεν μας το έλεγες δηλαδή τόσο καιρό, για να μην πάθουμε σοκ. Η MJ ξαφνικά εδώ πέρα παιδιά είναι αθλητικογράφος. Ξέρετε γιατί το λέω αυτό, που όλοι αυτοί είναι μετά χριστών προφήτες, που όταν κερδίζει η ομάδα όλα τέλεια, αλλά όταν χάσει μια εβδομάδα ακριβώς μετά, καταστροφή, στα όριστα γραβούνα, καταστρεφόμαστε. Και μετά από μια εβδομάδα πάλι, άμα νικήσει, η ομάδα είναι τέλεια, πάει για Champions League. Μπού να μου χαθείτε. Spider-Man will always have enemies. I can't let you take that risk. Έλα Peter, έλα να τελειώνουμε, άσε την αμοιβάδα να φύγει και πάμε και εμείς σπίτια μας, άντε. Και εδώ κυρίες και κύριοι θα μπορούσαμε κάλλιστα να έχουμε ένα κανονικότατο φινάλε. Ο πρωταγωνιστής μας έχει αλλάξει, έχει εξελιχθεί, έχει ξεκαθαρίσει τα πάντα με τους πάντες και φεύγει για να συνεχίσει πλέον τη ζωή του σαν σούπερ ήρωας συνειδητοποιημένα. Έχουμε όμως και τον Φρόντο παιδιά, μην τον ξεχνάμε. Avenge me! Now! Μη σπάτε καθρέφτες μωρέ, μη σπάτε καθρέφτες, είναι γρουσουγιά, ποιος ξέρει τώρα τι μπορεί να συμβεί. Ορίστε, να, σας το είπα, γρουσουζιά. Τώρα αναγκαστικά στην επόμενη ταινία θα έχουμε για κακό τον James Franco. Ή μήπως όχι. Θα δείξει. Προς το παρόν, ας δούμε μια διαφήμιση σερβιέτας για φινάλε. Είσαι έτοιμη να παντρευτεί σε έναν τύπο, όμως η καρδιά σου είναι δοσμένη σε έναν άλλον. Θες να τρέξεις να εξαφανιστείς, όμως τα υγρά της περίοδου δεν σε αφήνουν να κουνήσεις ρουπί. Πού ακριβώς είσαι! Τώρα, με τις Everyday Hyper Dry, μπορείς να τρέξεις σαν τρελή με το λευκό σου νηφικό μέσα στη Νέα Υόρκη και να πέσεις στην αγκαλιά εκείνου που αγαπάς, χωρίς να ανησυχείς για διαρροές. Εκτός από τα σωρόπια, γι' αυτό δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι, συγγνώμη. Πέρα από την πλάκα λοιπόν, πάμε λίγο τώρα εδώ να δούμε τι όμορφα πραγματάκια λέει η MJ στον Peter Parker. I know you think we can't be together, but can't you respect me enough to let me make my own decision? Και εδώ ακριβώς είναι που έρχονται τα λόγια της κυρίας Octavius να αφήσουν τον Peter Parker να δεχθεί και να καταλάβει τα όσα του λέει η MJ. I know there will be risks, but I want to face them with you. Εντάξει ρε Peter, πολύ καλά σου λέει εδώ πέρα, δηλαδή να την υποστηρίξουμε την κοπέλα και να σου πω και κάτι άλλο. Δεν έχεις προστατέψει και κανέναν δύο ταινίες τώρα. Και στις δύο ταινίες την MJ κακή παραμάσκαλα την είχαν, είτε την είχες κοντά είτε την είχες μακριά. Και μόλις τώρα η MJ κυρίες και κύριοι είπε τη φράση κλειδί. Σε ευχαριστώ του λέει του Peter που προσπαθείς να σώσεις όλων τις ζωές, αλλά εγώ θέλω να σώσω τη δική σου. Ένα ακόμη εκπληκτικό μήνυμα από αυτήν την ταινία. Έβγε.
η ταινία μας τελειώνει με τον Spider-Man να πετάει και πάλι ευτυχισμένος μέσα στη Νέα Υόρκη, πηγαίνοντας πλέον ξέγνιαστος και ήρεμος να σώσει τον κόσμο, γιατί πλέον δεν μοιράζεται σε δύο εαυτούς. Πιστεύω, παιδιά, πως μέσα από αυτό το βίντεο θα καταλάβατε περισσότερο γιατί αυτή η ταινία έκανε και συνεχίζει να κάνει πάταγο. Γιατί θεωρείται, αν όχι καλύτερη, αλλά από τις καλύτερες σουπερηρωικές ταινίες όλων των εποχών. Γιατί μετά από τόσα χρόνια, 20 συγκεκριμένα, σχεδόν 20, όλοι την μνημονεύουν μαζί με αυτούς και εγώ. Γιατί, όπως και η πρώτη ταινία, έχει ως αρχή της την φράση «Keep it simple». Γιατί, όπως και η πρώτη, επενδύει στον άνθρωπο και όχι στον σούπερ ήρωα. Και πάνω απ' όλα, γιατί από πίσω κρύβονται άτομα που αγαπούσαν αυτό που είχαν στα χέρια τους. Το Spider-Man 2 πήρε όλα τα καλά του Spider-Man 1 και όχι απλά τα επανέλαβε, όχι απλά τα εμπλούτησε με επιπλέον χαρακτηριστικά, τους άλλαξε επίπεδο. Αυτά όμως είχα να σας πω εγώ για το Spider-Man 2 του Sam Raimi. Τώρα, όπως πάντα, θα ήθελα και την δική σας άποψη κάτω στα σχόλια για την ταινία, αλλά πάνω απ' όλα θα ήθελα τις αναμνήσεις σας από αυτήν την ταινία και, αν γουστάρετε, θα ήθελα να μου πείτε και ποια φράση σας έχει αποτυπωθεί στο μυαλό και δεν θα την ξεχάσετε ποτέ. Από το Spider-Man 2. Εγώ είμαι ο Θωμάς, να ευχηθώ καλή πρωτοχρονιά, καλή χρονιά σε όλους, με υγεία πάνω απ' όλα, να είστε όλοι καλά και όλα τα άλλα έρχονται. Ευχαριστώ πάρα πολύ που μείνατε μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο. Αυτά εδώ είναι τα social στα οποία μπορείτε να με βρείτε και ανεβαίνει συνεχώς καινούριο και πολύ ξεχωριστό υλικό. Εάν σου άρεσε αυτό που είδες, ξέρεις τι να κάνεις, και αν είσαι καινούριος ή καινούρια, πάτησε το κουμπί της εγγραφής για να μην χάσεις τα επόμενα βίντεο που θα έρθουν. Και μέχρι το επόμενο, να βλέπετε ταινίες και σειρές. Πάνω απ' όλα όμως, να περνάτε όλοι σούπερ. Τα λέμε!